Γιατί. Κύριε Αυτιά, πιστέψτε με. Ναι. Έχει μεγάλη σημασία η ψυχολογία του κόσμου. Μάλιστα. Όπως σας βλέπω και με βλέπετε, αυτή η μεγάλη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ θα απελευθερώσει θετική δυναμική στην ψυχολογία των ανθρώπων. Ζούνε με ένα τεράστιο βάρος στην ψυχή τους, όχι μόνο στην πλάτη τους. Θα απελευθερώσει θετική ενέργεια. Φοβάται ο κόσμος. Και άλλες στιγμές τελειώνει ο φόβος. Πρόεδρε, τελείωσε, πέθανε ο φόβος, τελείωσε. Και αν δεν υπήρχαν και κάποιοι συνάδελφοί σας να τον αναπαράγουν καθημερινά, θα είχαμε τελειώσει τώρα. Ξέρετε, κύριε Πρόεδρε. Αλλά δεν πειράζει και με αυτές τις δυσκολίες. Ο κόσμος έχει σταματήσει να φοβάται. Τώρα φοβούνται άλλοι. Του πάνε λεφτά τώρα υπάρχουν. Τώρα ο φόβος πήγε στην άλλη πλευρά. Εγώ λοιπόν σας λέω ότι ο τόπος αυτός πέρασε και πιο δύσκολες στιγμές από αυτές που περνάει τώρα. Όμως η ψυχολογία του λαού μας ήταν διαφορετική. Ο κόσμος, ο λαός μας δεν ένιωσε ποτέ τόσο εξευτελισμένος όπως ένιωσε αυτά τα χρόνια. Εμείς λοιπόν ερχόμαστε να φέρουμε το συναίσθημα της αξιοπρέπειας, της αποφασιστικότητας, της πίστης σε ένα καλύτερο μέλλον. Θα δουλέψουμε σκληρά για να ξαναχτίσουμε τον τόπο μας σε θεμέλια δικαιοσύνης. Για να μην ντρεπόμαστε στην Ευρώπη να λέμε ότι είμαστε Έλληνες. Με εμάς θα τελειώσει η λογική του ρουσφετιού, θα τελειώσει η λογική των πελατειακών σχέσεων. Με εμάς δεν θα δείτε στρατιές συμβούλων στα Υπουργεία που κάθε φορά που αλλάζει ένας υπουργός παίρνει και μια στρατιά συμβούλων μαζί του. 10 Υπουργεία. Θα μειώσουμε τον αριθμό των Υπουργείων, θα κάνουμε ένα πραγματικά ευέλικτο και επιτελικό σχήμα, ναι. Θα μειώσουμε τη μεγάλη σπατάλη και στα Υπουργεία και στη Βουλή. Και εμείς πίστε... δεν ερχόμαστε για να πάρουμε τα προνόμια του καθεστώτος του χθες. Αλλά... εμείς ερχόμαστε για να τα καταργήσουμε αυτά τα προνόμια. Πώς θα βάλετε φραγμό σε αυτούς που λένε «Εγώ διαφωνώ με το ΣΥΡΙΖΑ, γεια σου, παίρνω και την έδρα, πάω σπίτι μου». Δηλαδή, ένας που διαφωνεί θα παραδίδει την έδρα. Υπογράψανε και συμφωνητικό γι' αυτό. Κύριε Αυτιά, δεν υπογράψανε συμφωνητικό, αλλά κώδικα δεοντολογίας. Α, μάλιστα. Που σημαίνει. Και που σημαίνει ότι εμείς δεν ερχόμαστε ως τα κόμματα εξουσίας του χθες, αλλά ερχόμαστε με μια νέα δεοντολογία, μια νέα αντίληψη για την πολιτική. Οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι επαγγελματίες βουλευτές, επαγγελματίες πολιτευτές. Και αν θέλετε, στον κώδικα δεοντολογίας έχει μια σειρά από μέτρα τα οποία υπογράψαν οι υποψήφοι που αφορούν το ότι πρέπει να είναι καθαροί και έντιμοι, βασικό να μην στοιχείο. Ελέγχονται από τη δικαιοσύνη για λαμογές, για διαφθορά, αλλά και τα χρήματα τα οποία θα παίρνουν, το δημόσιο χρήμα που θα διαχειριστούν, ναι. Θα το διαχειριστούν με τρόπο τέτοιο που θα είναι ανοιχτός, διαφανής, θα λογοδοτούν. Δεν θα έχουν προνόμια, επαναλαμβάνω, ναι. Και στο βαθμό που γίνουμε κυβέρνηση θέλουμε να καταργήσουμε συνολικά τα υπερβολικά και παράλογα προνόμια όλων των βουλευτών, όχι μόνο των δικών μας βουλευτών. Μάλιστα. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί, κύριε Αυτιά, πρέπει ένας βουλευτής να έχει στον και καλά αυτοκίνητο από τη Βουλή. Γιατί. Γιατί να το έχει. Να του δίνει κάποιο επίδομα παραπάνω για να μπορεί να κάνει τις μετακινήσεις του. Γιατί. Ποιος ο λόγος. Ποιος ο λόγος να έχουμε στρατιές αυτοκίνητων που τα πληρώνει το δημόσιο για τους βουλευτές. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί να υπάρχουν προνόμια σε σχέση με τη σύνταξη των βουλευτών. Δεν είναι λαϊκισμός αυτός. Δεν μιλάω, λέω, ο βουλευτής πρέπει να αμείβεται. Αλλά τα προνόμια, τα περιττά προνόμια που δημιουργούν και μια απόσταση ανάμεσα στον πολίτη και στον εκπρόσωπό του, γιατί να τα έχει. Μου είπατε πριν από λίγη ώρα ότι στη διαπραγμάτευση θα ζητήσετε σύμπραξη όλων, ε? Η διαπραγμάτευση είναι μια εθνική υπόθεση. Ναι. Θα μπαίνατε στο ίδιο αεροπλάνο με τον κύριο Σαμαρά, τον κύριο Βενιζέλο, τον κύριο Θοδωράκη και τους υπόλοιπους να πάτε στην κυρία Μέρκελ και να τους πείτε ήρθαμε εδώ για να συζητήσουμε για την περικοπή του χρέους, για το κούρεμα του χρέους, ή όλο αυτό το πνεύμα της διαπραγμάτευσης θα εμπεριέχει και προτάσεις των άλλων κομμάτων. Τώρα μου λέτε αν πρέπει να πάω στη δασκάλα για να μας πει ότι κάναμε καλά τα μαθήματά μας. Έτσι την αισθάνεστε. Και να έχω μαζί μου και τους μαθητές που θα με καρφώνουν και θα λένε αυτός δεν τα κάνει καλά. Δηλαδή, τι θα γίνει. Τι δηλαδή, μα με συγχωρείτε. Κοιτάξτε κύριε Αυτιά, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ έχει στρατηγική. Συγκεκριμένη στρατηγική. Όλοι αυτοί στους οποίους αναφερθήκατε είχαν τη στρατηγική της κυρίας Μέρκελ. Στο τραπέζι διαπραγμάτευσης λοιπόν, ναι. Δεν θα κάθονται μαζί μου, θα κάθονται απέναντι. Εγώ αυτό δεν το θέλω. Εγώ θέλω να κάθονται μαζί μου όλοι. Αυτό τι σημαίνει. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να στηρίξουν την επιθετική στρατηγική διαπραγμάτευσης που ο ΣΥΡΙΖΑ διεκδικεί
εξαγγέλει και διεκδικεί με βάση αυτή να πάρει την ψήφο του λαού. Εγώ θα ζητήσω τη συνένεσή τους στη λύτρωση, όπως είπα. Δεν βρίσκω κανένα λόγο όμως, όχι να τους πάρω μαζί μου στο αεροπλάνο στη Μέρκελ, ναι, αλλά να πάω εγώ στη Μέρκελ. Αλήθεια, όταν... Κύριε Αυτιά, ναι, η διαπραγμάτευση δεν θα γίνει ανάμεσα, ναι, στον Τσίπρα και στη Μέρκελ. Αλλά... στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Εκεί δεν συμμετέχουν δύο. Συμμετέχουν όλοι οι Ευρωπαίοι ηγέτες. Το σύνολο των ηγετών. Εκεί εμείς θα θέσουμε τα ζητήματα. Και εκεί θα βρούμε και συμμάχους πάρα πολλούς αρχηγούς κρατών. Άκουσα χθες ο Υπουργός Εξωτερικών ή Οικονομικών, αν δεν κάνω λάθος, ο Υπουργός Οικονομικών της Ιρλανδίας, ναι, υιοθέτησε την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ για διεθνή διάσκεψη για το χρέος. Άκουσα και ακούω διαρκώς πολλούς ηγέτες όπως ο Ρέντζι, ακόμα και ο Ολάντα, μιλάνε για χαλάρωση του δημοσιονομικού, του Συμφώνου Σταθερότητας. Το οποίο, όταν ρωτήθηκε ο Πρωθυπουργός στη Μέρκελ, στη συνέντευξη την κοινή που δώσαν τελευταία φορά που τη συνάντησε, είπα άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Παν μέτρων άριστον απάντησε. Βλέπω όμως ότι ο Έλληνας Επίτροπος τοποθετήθηκε θετικά για αυτό. Πώς είδατε τη δήλωση, Αβραμόπουλο, που λένε ότι θα τον προτείνετε για πρόεδρο Δημοκρατίας? Πολλοί λένε. Είναι λένε. Πρόωρη αυτή η συζήτηση. Λένε. Είναι πρόωρη αυτή η συζήτηση. Εγώ ζήτησα έγκαιρα, ναι, να κάτσουμε με τον κύριο Σαμαρά να συζητήσουμε μαζί το ποιον θα προτείνουμε για πρόεδρο Δημοκρατίας, με την προϋπόθεση να πάμε σε εκλογές. Και αρνήθηκε. Όταν βγήκα από τον Κάρολο Παπούλια πριν από δύο μήνες, αυτό πρότεινα. Και δεν ήταν τρίκ. Το Σύνταγμά μας προβλέπει, ναι, πρόεδρο Δημοκρατίας, πρόσωπο που να έχει την ευρεία αποδοχή και ευρεία συνένεση. Αυτό σημαίνει και γι' αυτό λέει 200 ψήφους στην πρώτη ψηφοφορία, 180 στη δεύτερη, στην τρίτη, πρώτη και δεύτερη 200, 180 στην τρίτη, εάν πάμε σε εκλογές 180-150. Τι σημαίνει αυτό? Έχει μια σειρά από δικλείδες ώστε να εξασφαλιστεί η μέγιστη δυνατή συνένεση και πλειοψηφία στο πρόσωπο του Προέδρου. Άρα εμάς δεν μας αφορά πρωτίστως το πολιτικό στίγμα του Προέδρου, αλλά να είναι ένα πρόσωπο που να μπορεί να ανταποκριθεί στο θεσμικό κύρος, στο κύρος του θεσμού και βεβαίως να βρίσκει την ευρύτατη δυνατή συνένεση στη Βουλή που θα προκύψει. Και σε αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούμε. Είναι πολύ πρόωρη η συζήτηση για τα πρόσωπα. Άρα ζητάτε ένα ενωτικό πρόσωπο είτε από την αριστερά είτε από τη δεξιά ή ένα ουδέτερο πρόσωπο για όλη αυτή την εξέλιξη. Στο προεδρικό θα πάτε με γραβάτα ή χωρίς γραβάτα? Έχει γίνει το σλόγγαν των εκλογών. Πολλοί λένε ότι θα τη βάλετε τη γραβάτα όταν θα σταθείτε απέναντι στη Μέρκελ. Εγώ το αμφιβάλλω αυτό, αν θα βάλετε γραβάτα στη Μέρκελ. Εν πάση περιπτώσει. Χαριτολογώ, κύριε Πρόεδρε, για να εκτονωθούμε λίγο. Ήταν μια δύσκολη συνέντευξη. Πολλοί λένε ότι ο Τσίπρας θα πετάει λεφτά από τον ουρανό. Πάντως, κύριε, ναι, Αυτιά, αφού πήγα στον Πάπα χωρίς γραβάτα, ναι, δεν βλέπω τον λόγο να πάω στην Μέρκελ με γραβάτα. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Πρόεδρε. Σας πίεσα στα οικονομικά. Μας βλέπει ένας κόσμος ο οποίος ήθελε να σας ακούσει κατά αυτόν τον τρόπο. Σας πίεσα και στα άλλα θέματα. Πιστέψτε με, μακάρι η κουβέντα μας να γινόταν για άλλα πράγματα. Mm-hmm. Για την πατρίδα μας, για μεγάλη ανάπτυξη κλπ. Κλπ. Τώρα πάμε για περικοπές φόρων κλπ. Κλπ. Όλα αυτά τα οποία ταλαιπώρησαν τον κόσμο. Σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ, διότι είχαμε μια ζωντανή συζήτηση. Νομίζω ότι προσπάθησα να ανταποκριθώ σε αυτά που ο κόσμος θέλει να μάθει. Ο κόσμος θέλει να ακούσει. Έχει αγωνία ο κόσμος. Και να ευχηθώ από εδώ και στο εξής, γιατί αυτή η εκλογική κρίση με αναμέτρηση δεν είχε αντιπαράθεση επιχειρημάτων. Να ευχηθώ να αλλάξει αυτό στον τόπο μας. Εγώ θα δώσω ιδιαίτερο βάρος στη Βουλή. Ναι. Δεν θα είναι μια Βουλή επικυρωτική. Θα γίνει ενθουσιαστικός διάλογος. Σκοπεύω να επαναλειτουργήσει ο θεσμός του Πρωθυπουργού. Σκοπεύω ανοιχτές δημόσιες συζητήσεις στην τηλεόραση, σε εθνική εμβέλεια, με τους πολιτικούς αρχηγούς. Εγώ δεν έχω να κρύψω τίποτα, κύριε Αυτιά. Η δύναμή μου είναι αυτή. Και οι αδυναμίες μου και τα σφάλματά μου. Δεν έχω να κρύψω τίποτα. Η δύναμη δική μου είναι η εμπιστοσύνη του λαού. Μόνο αυτή είναι. Και ο λαός εμπιστεύεται όταν είσαι αληθινός. Όταν δεν κρύβεις τις αδυναμίες σου, όταν δεν φοβάσαι να αναμετρηθείς με αυτές, όταν βγαίνεις στο φως των προβολέων και όχι σε μισοσκότεινες αίθουσες. Τα σκοτάδια εμένα δεν μου αρέσουν. Μου αρέσει το φως. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, και εύχομαι ότι το καλύτερο είναι η ίδια ευχή που δίνω σε όλα τα πολιτικά πρόσωπα.